Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Bloxroot και θα κάνουμε grinding. Να δούμε μέχρι ποιο level μπορούμε να φτάσουμε. Είμαστε 606 level όπως βλέπετε. Γιουζάρουμε T-Rex και ό,τι φαίνεται δεν είμαστε και προ. Το ξέρω ότι δεν με έχετε ξαναδεί, είναι το πρώτο μου βιντεάκι. Άμα θέλετε κάνει like, άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε like, subscribe και θα δούμε τι μας επιφυλάσσει η μοίρα. Καλώς έκανα το βίντεο. Γενικά παίζω από tablet, οπότε δεν πιστεύω να βολέψει. Και τώρα κολλάει επειδή κάνω και βίντεο. Συγγνώμη. Εδώ πάμε ρε λόγια squad. Το ξέρω ότι πολλοί θα ρωτάτε γιατί δεν κάνω grinding με τους άλλους εχθρούς, επειδή βαριέμαι να τους σκοτώνω όλη την ώρα και τώρα κολλάω και πάρα πολύ. Παμ. Το T-Rex γενικά δεν έχει ασπίδα, οπότε δεν βολεύει συνήθως. Τίποτα, τώρα μου είπε κάτι ο ξάδερφός μου. Τίποτα. Άμα θέλετε κάντε του like, subscribe στον ξαδερφούλη μου. Το κανάλι του το λένε Ευαγγελία Καφεσάκι. Επειδή δεν είναι και πολύ εξειδικευμένο στα βίντεο. Τώρα κάτι short ανεβάζει. Βλακίες τώρα τι να κάνουμε. Και ούτε εγώ έχω καλό κανάλι παιδιά. Τέλος πάντων, θα πάρουμε ένα level. Απλά αυτό το βίντεο θα σας μιλάω πιο πολύ. Δηλαδή θα πάρω το level μου, θα τελειώσω το κόσμο και μετά θα το κλείσω επειδή κολλάω και πολύ. Πέθανα αργά μου από το μποτάκι. Ωραία, τελειώνω το level. Από το Whisper έχω πάρει το... Εδώ σήμερα το πήρα επειδή το έχω σκοτώσει 7 φορές. 701 φορές και δεν είχα πάρει τίποτα. Θα έκανα ένα μικρό βίντεο, διότι δεν μπορώ να κάνω κάποια μεγάλες διάρκειες βίντεο. Συντέχει μαλακισμένο. Δεν βρίζω πολύ γενικά, μόνο τώρα έβρισα. Στα βίντεο μου δεν θα βρίζω. Σπάνια θα βρίζω. Τι κάνω. Τέλος πάντων, πάμε. You find out. Τέλος πάντων, το find out. Δεν είναι κάτι δύσκολο παιδιά να σκοτώσουμε κάτι Royal Squad. Λοιπόν, πάρτε εσύ. Σκατά τα πήγα. Σκατά! Γενικά είμαι rage man. Νευριάζω πολύ, οπότε σας έλεγα να προσέχετε όταν παίζετε. Σήμερα αγόρασα, όπως βλέπετε εδώ, ένα. Όχι, τα πράγματα μου. Εδώ πέρα. What the fuck. Τέλος πάντων. Όπως βλέπετε σήμερα αγόρασα το ξέρω, δεν έχω άλλο πέρα. Αυτό εδώ έχω πάρει. T-Rexάκι. Για να ξεκινήσω κάποια βίντεο, γιατί ώρες στεναχωριέμαι. Θέλω κανάλι. Αν μπορείτε, έχω και τρίτο φίλο που έχει κανάλι. Κάντε ένα subscribe και στη Μικαέλα Μπατζακάκη που παίζει καραγκιόζι. Βιντεάκια που κάνει με καραγκιόζι.
Είναι πολύ καλός μου φίλος και θα σας παρακαλούσα να το κάνετε subscribe. Τέλος πάντων, όσοι θέλετε και όσοι σας αρέσει τα βιντεάκια Καραγκιόζης, το ξέρω ακούγεται περίεργο, αλλά ναι, είναι πολύ καλό παιδί. Γαμώ. Και ρε βλάκ. Ωραία ρε βλάκς. Blackfish. Είχα κάνει ένα βίντεο παλιά που έκανα speedrun το Hello Neighbor. Πολύ παλιά, όταν ήμουν πάρα πολύ μικρός και μ' άφησαν οι γονείς μου. Αλλά δεν πήγε καλά. Γιατί δεν κατάφερα να το ανεβάσω. Το έκανα το βιντεάκι, το έκανα πολύ γρήγορα speedrun. Αλλά δεν κατάφερα να το ανεβάσω. Τι λες ρε βλάκα που θα κάνεις και live stream? Άντε. Τίποτα, ξέρεις πώς είναι εδώ. Θέλει να κάνει και live stream. Γαμώ το κερατό. Τι σκάσε κι εσύ. Ηρέμησε. Έχω ανεβάσει και ένα σώμα. Α, ωραία. Μην το σβήσεις. Όλα τα βίντεο τα σβήνεις ρε μαλάκα. Ναι! Ωραία. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.